Ώστε εσείς ο μεγάλος αρχηγός των νίντζα. Ναι, εγώ είμαι. Ώστε ήρθε η ώρα για τη μάχη τελικά. Ναι, φαίνεται πως ήρθε. Πού πήγε? Πού πήγε? Ξαφανίστηκε. Πολύ. Ώστε σε σκότωσε, θα πάρω εκδίκηση. Σκότωσες το φίλο μου. Τώρα θα σε σκοτώσω με αυτό το μαχαίρι. Θα δεις πως μπορείς να με σκοτώσεις. Δύναμη του τεράστιου χαπιού. Θα πεθάνεις. Ήταν μία ταινία του Κωνσταντίνου Καρδέλη, του Ανδρέα Καφέ και του Ηλία Τρίδα. Ήταν μία απεσιόδοξη ταινία, γιατί πάντα ο νίντζα νικά.